Γεια σας, ονομάζομαι Τόνια Νικολαίδη και είμαι θετικός ψυχολόγος και εκπαιδεύτρια Mindfulness. Αυτό στην πραγματικότητα είναι το πρώτο βίντεο περιεχομένου που δημιουργώ μετά το εισαγωγικό και δεν θα μπορούσα να ξεκινήσω με τίποτα άλλο παρά προσπαθώντας να ορίσω και να κάνω κατανοητή στο ευρύ κοινό την έννοια της θετικής ψυχολογίας. Αποφάσισα λοιπόν να ξεκινήσω αντίθετα, δηλαδή εξηγώντας το τι δεν είναι θετική ψυχολογία. Ένας θετικός ψυχολόγος δεν θα σας πει ποτέ ότι όλα στη ζωή σας θα πάνε καλά, ότι όλα είναι καλώς καμωμένα, ότι πρέπει να αποφεύγουμε το άρρωστο, το δύσκολο, το δυσφορικό και να κάνουμε ότι δεν υπάρχει. Επίσης δεν θα σας προτείνει ποτέ να ξυπνάτε το πρωί και να κοιτάζεστε στον καθρέφτη και να λέτε αξίζω, αξίζω, αξίζω. Πάνω σε αυτό μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα, αλλά επειδή θα ξεφύγουμε από το θέμα μας, θα το αφήσω ως υλικό για ένα επόμενο βίντεο. Προσπαθώντας να καταλάβουμε τώρα τις ανάγκες που οδήγησαν στη δημιουργία του κλάδου αυτού της θετικής ψυχολογίας, είναι καλό να ξεκινήσουμε εξηγώντας τι είναι η ψυχολογία αρχικά. Η ψυχολογία λοιπόν είναι η επιστήμη η οποία μελετά τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τη συμπεριφορά του ατόμου. Αποτελούσε για πάρα πολλά χρόνια κλάδο της φιλοσοφίας, μέχρι λίγο πριν τις αρχές του 20ου αιώνα, όπου δημιουργήθηκε το πρώτο εργαστήριο ψυχολογίας και επιχειρήθηκε για πρώτη φορά να στοιχειοθετηθούν οι μέχρι τότε αυθαίρετες και αστήρικτες θεωρίες μέσω ερευνών και επιραμάτων. Οπότε κάπως έτσι η ψυχολογία γίνεται επιστήμη, αποκτά τη δική της οντότητα και αποσχίζεται οριστικά από τη φιλοσοφία. Αρχικά ο φακός της ψυχολογίας και των επιστημόνων εστίασε στη μελέτη και τη θεραπεία του νοσηρού, της παθολογίας δηλαδή. Και καλώς έκανε, γιατί αυτές ήταν οι μεγάλες ανάγκες της εποχής. Προχωρώντας όμως τα χρόνια και φτάνοντας λίγο πριν την αρχή του 21ου αιώνα, γίνεται πλέον αντιληπτό και κατανοητό και ξεκάθαρο ότι η απουσία της ψυχικής ασθένειας από μόνη της δεν καθιστά το άτομο υγιές. Αλλάζει και μάλιστα οριστικά πριν 20 χρόνια περίπου και ο ορισμός της ψυχικής υγείας. Έτσι καταλαβαίνουμε ότι έχουμε εστιάσει υπερβολικά στην μελέτη των δυσφορικών συναισθημάτων, αυτά τα οποία ονομάζονται αρνητικά, και στην πραγματικότητα όλα τα συναισθήματα είναι χρήσιμα και έχουν να μας προσφέρουν πολλά. Γι' αυτό προτιμώ πολλές φορές να τα λέω δυσφορικά συναισθήματα. Και κάπως έτσι γεννιέται η θετική ψυχολογία, η οποία είναι ο επίσημος αναγνωρισμένος επιστημονικός κλάδος της μητέρας ψυχολογίας, που μελετά τα ευχάριστα συναισθήματα, αυτά που ονομάζονται θετικά, δηλαδή τη χαρά, την ευγνωμοσύνη, την ηρεμία, την αγάπη, την ελπίδα, τον ενθουσιασμό, την αισιοδοξία, την απόλαυση, και η λίστα συνεχίζεται. Και εφόσον τα μελετήσει με τα ευρήματα τα οποία προκύπτουν, δημιουργεί παρεμβάσεις, τεχνικές δηλαδή, όπου πρακτικά μπορεί να χρησιμοποιήσει το άτομο έτσι ώστε να αξιοποιήσει στο μέγιστο τις δυνατότητές του και να ανθίσει, να ευμερίσει. Μία μεταφορά που χρησιμοποιώ συνήθως για να μπορέσω να κάνω αυτές τις έννοιες λίγο πιο κατανοητές είναι ότι ένας κλινικός ψυχολόγος είναι κάτι αντίστοιχο με ένα φυσικοθεραπευτή. Δηλαδή απευθυνόμαστε σε αυτόν όταν νοσούμε, όταν έχουμε τραυματιστεί, προσπαθούμε να αναρρώσουμε. Αντίθετα, ένας θετικός ψυχολόγος είναι κάτι αντίστοιχο με ένα γυμναστή. Συνήθως απευθυνόμαστε σε αυτόν όταν είμαστε θεωρητικά υγιείς, αλλά λίγο αγύμναστοι και επιθυμούμε να γίνουμε φέτες. Κάτι άλλο που λέω συχνά είναι ότι δεν αρκεί απλά να ξεριζώσουμε τα παράσιτα που υπάρχουν έτσι, και εμποδίζουν την ανάπτυξη του φυτού μας, αλλά χρειάζεται και λίπασμα και φως και νερό και φροντίδα
έτσι ώστε το φυτό μας όχι μόνο να επιβιώσει, αλλά να μπορέσει να αναπτυχθεί και να μας δώσει τους περισσότερους και τους πιο υγιείς καρπούς που μπορεί. Ελπίζω να κατάφερα να αποκαταστήσω έτσι αρχικά λίγο την εικόνα αυτού του κλάδου, του πολύ σημαντικού κλάδου της ψυχολογίας. Εάν σας άρεσε το βίντεο αυτό και το βρήκατε ενδιαφέρον, θα χαρώ πάρα πολύ να το κοινοποιήσετε κι εσείς με τη σειρά σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο εύχομαι να περνάτε όλοι όμορφα και να μην ξεχνάτε να αγαπάτε λίγο περισσότερο τον εαυτό σας. Καλή συνέχεια!